Με έπιασε χιονοθύελα καθώς ανέβαινα στον Κόζιακα. Το χιόνι έπεφτε πυκνό και οι άνεμοι λησομανούσαν. Κάθε βήμα έμοιαζε με μάχη ώστε να κρατηθείς και να μην τα παρατήσεις. Ο άνεμος χτυπούσε το πρόσωπό μου κόβοντας την ανάσα, ενώ το έδαφος είχε γίνει τόσο ληστηρό που κάθε λάθος κίνηση μπορούσε να είναι μοιραία. Αργά το απόγευμα και ενώ είχε νυχτώσει, φτάσαμε στο καταφύγιο του Κόζιακ. Είναι μοναδική εμπειρία και άξιζε κάθε λεπτό που ξεπερνούσαμε τα όρια μας. Πες μας στα σχόλια αν έχεις βρεθεί και εσύ σε μια αντίστοιχη περίπτωση και τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπισες το φόβο σου. Trekking around.